καμάρι αυτό, είμαστε από τους πρώτους που μπαίνουμε, 26 Μαρτίου, και είμαστε και από τους πιο, ο Γαλαξιδιώτης, από τους πιο ένθερμους. Δηλαδή, στα μεταγενέστερα κείμενα αναφέρεται πολύ συχνά ότι είναι οι φιλογενείς γαλαξιδιώτες, αυτοί που αγαπούν το γένος, που μπαίνουν στον αγώνα με όλη τους την ορμή, χωρίς δεύτερες σκέψεις, που βλέπουμε σε άλλους ναυτότοπους να γίνονται ζυμώσεις λογικές και φυσιολογικές. Δεν είναι η πρώτη επανάσταση, δεν είναι ο πρώτος ξεσηκωμός, δεν μπορούσαν να προβλέψουν πώς θα εξελιχθεί. Άρα είναι λογικό να υπάρχουν και δεύτερες σκέψεις και αμφιβολίες και ζυμώσεις. Στο γαλαξίδι δεν συμμετέχει σε αυτά, μπαίνει αμέσως και μπαίνει με πολύ μεγάλη ορμή. Και πληρώνει και μετά βαρύτατα. Είναι επίσης με το γεγονός ότι το γαλαξίδι μπαίνει πολύ νωρίς, σχετίζεται και με την πρώτη μεγάλη επιτυχημένη άλωση, που είναι η άλωση του φρουρίου των σαλώνων. Αυτό σημαίνει ότι το γαλαξίδι από τη θάλασσα ελέγχει και βοηθάει και προσπαθεί να αποκλείσει τον Κορινθιακό από τις Οθωμανικές δυνάμεις, και αυτό έχουμε και την επιτυχημένη έκβαση της άλωσης του κάστρου των σαλώνων, που είναι το πρώτο κάστρο που έπεσε στα χέρια των Ελλήνων. Περίπου 300 τον αριθμό, χερσαίοι και ναυτικοί, με αρχηγό τους τον οπλαρχηγό Ιωάννη Μητρόπουλο, θα πάρουν μέρος στην άλωση του κάστρου των Σαλώνων. Σημαντική την ίδια περίοδο θα είναι η συμμετοχή των γαλαξιδιωτών στο Χάνι της Γραβιάς με τον Οδυσσέα Ανδρούτσο το Μάιο του 1821. Και εκεί έδρασε ο Ιωάννης Μητρόπουλος, και είναι αυτή η πολύ γνωστή λιθογραφία του Ντιουπρέ, στην οποία αναφέρεται ως Νικολάκης Μητρόπουλος, αλλά η γνώμη μου είναι ότι υπάρχει το εξής λάθος. Ενδεχομένως το Ιωάννης Γιάννης Μητρόπουλος λεγόταν Γιαννάκης. Ο Ντιουπρέ ζωγράφησε αυτό το έργο 5 χρόνια μετά. Ενδεχομένως να θυμόταν τον Νάκης, να μην θυμόταν τη λέξη, να του είπαν τι είναι Νάκης Νικολάκης. Δεν μπορώ να εξηγήσω τίποτα άλλο, γιατί είμαστε απολύτως σίγουροι ότι λεγόταν Ιωάννης Μητρόπουλος ο αγωνιστής, του οποίου η απόγονη Κάτια η Μητροπούλου χάρισε τον πίνακα ακριβώς εδώ πίσω σας, που είναι ο Ιωάννης Μητρόπουλος, στο Χάνι της Γραβιάς. Ξέχασα να πω ότι πολύ σημαντική ήταν η συμμετοχή των γαλαξιδιωτών στο Χάνι της Γραβιάς υπό τον Οδυσσέα Ανδρούτσο. Η σχέση με τον Οδυσσέα Ανδρούτσο ήταν πολύ σημαντική με τους γαλαξιδιώτες. Το τρομπόνι και το σπαθί του Γιάννη του Μητρόπουλου, που ήταν ο οπλαρχηγός του Γαλαξιδίου στην Επανάσταση του 21. Αυτός ξεκίνησε, δυστυχώς τον δολοφονήσανε μετά τις μάχες που έλαβε μέρος, γιατί έλαβε μέρος στην Αλαμάνα, στο Χάνι της Γραβιάς. Αυτός σήκωσε το λάβαρο της Ελευθερίας στο κάστρο της Άμψας, το οποίο ήταν το πρώτο κάστρο που έπεσε στην Ελλάδα στις 10 Απριλίου του 21, 15 μέρες μετά την 25η Μαρτίου. Και πώς έπεσε το κάστρο? Τα γαλαξιδιώτικα καράβια ήταν αρματωμένα για να αμήνονται για τους πειρατές. Έβγαλαν λοιπόν, όταν ξεκίνησε η Επανάσταση, έβγαλαν τα κανόνια από τα γαλαξιδιώτικα καράβια, τα ανεβάσανε με μουλάρια στην Άμφισσα, και το κάστρο της Άμφισσας ήταν το πρώτο που έπεσε στις 10 Απριλίου του 21.